Κωνσταντίνε, έβαλε. Αλεξάνδρα, εγώ δεν τραβάς καμιά φωτογραφία. Βίντεο τραβάς. Δεν τραβάς καμιά φωτογραφία. Αυτά, όλα. Ό,τι είναι στο κουτί και πάνω στο τραπέζι. Εσύ θα το βάλεις. Ρε εσύ. Ευχή έκανες, Ντάνιελ. Άντε ρε εσύ, Ντάνιελ. Η ευχή μου είναι να περάσω στη σχολή μου και όλοι να μην περάσουν. Προφανώς εννοούσε ρε Βάζα. Αγόρι μου δεν μπαίνει γιατί η ευχή στον Άθηνια. Άστε μου λίγο. Έλα, μια χαρά. Λοιπόν, όλοι να μπουνε, αυτό. Όλοι να μπουνε, Εκεί που θέλουν. καλή χρονιά να Καλή έχετε. χρονιά. Όλοι, έλα πάμε. Να πάρει πτυχίο. Ντάνιελ, αυτό τράβηξε. Δεν το έχεις Ντάνιελ, να φανταστώ και στο σπίτι σου εσύ το βάλεις,